Άλλη μία φορά το θεώρημα ενδιαμέσων τιμών και κάνουμε σήμερα σκισούλες. Θα ασχοληθούμε με δύο θεωρήματα, πιο διεξοδικά. Και το θεώρημα ενδιαμέσων τιμών, με άσκηση, παράδειγμα δηλαδή, και το θεώρημα μέγιστης και ελάχιστης με δύο παραδείγματα, γιατί είναι λίγο πιο περίεργο. Λοιπόν, τα βασικά που έχουμε ξαναπεί, τα λέμε άλλη μία φορά. Η συνάρτηση είναι συνεχή στο κλειστό α, β και οι τιμές στα άκρα α και β απλά είναι διαφορετικές. Ναι. Για κάθε αριθμό που τον λέμε συνήθως η, μεταξύ των f του α και f του β, και το f του α και το f του β είναι τιμές συνάρτησης, άρα είναι αριθμοί. Για κάθε αριθμό η μεταξύ των f του α και f του β υπάρχει τουλάχιστον κάποιο χ0 που ανήκει στο ανοιχτό α, β, ώστε το f του χ0 να κάνει η, δηλαδή αυτό σημαίνει ότι η συνάρτησή μου παίρνει την τιμή η. Είναι πάρα πολύ λογικό, άμα το δείτε στο σχήμα, όταν η συνάρτησή σας θα πάρει, περνάει το σημείο α, f του α και παίρνει την τιμή f του α και παίρνει και την τιμή αυτήν εδώ, f του β, έτσι, οτιδήποτε υπάρχει ανάμεσα στα f του α και στο f του β, όπως είναι εδώ το η στην περίπτωσή μας, θα είναι τιμή της συνάρτησης. Βλέπετε, η συνάρτησή μου θα παίρνει οπωσδήποτε αυτή την τιμή τουλάχιστον μία φορά. Εδώ την παίρνει δύο φορές, στο συγκεκριμένο σχήμα. Εντάξει. Γι' αυτό και λέγεται θεώρημα ενδιαμέσων τιμών. Οτιδήποτε βρίσκεται ανάμεσα σε δύο τιμές της συνάρτησης είναι επίσης τιμή της συνάρτησης. Δηλαδή υπάρχει ένα χ0 που ανήκει, όπως βλέπετε, το χ0 στο ανοιχτό α, β. Γιατί δεν μπορεί να ανήκει στο κλειστό α, β. Πες μου, Γιάννη. Ναι. Ναι, γιατί αν το χ0 ανήκε στο κλειστό α, β, αν μπορούσε να ανήκε, τότε θα έπρεπε το χ0 να μπορεί να κάνει α. Αλλά αν το χ0 έκανε α, εμείς δεν είπαμε ότι το f του χ0 κάνει η. Δηλαδή, οπότε αν το χ0 έκανε α, το f του α θα έκανε η. Μα το η είναι ανάμεσα στα f του α και f του β, δεν μπορεί να κάνει f του α, ούτε να κάνει f του β. Αυτό σημαίνει ανάμεσα. Εντάξει, την απόδειξη την είχαμε κάνει. Ωραία. Κάποια στιγμή θα την γράψετε κιόλας, Ναι, είναι πολύ εύκολη η απόδειξη. Είναι καθαρό Μπολζάνο. Απλά η μεθοδολογία είναι ότι θέλω να αποδείξω ότι υπάρχει ένα χ0 ώστε να ισχύει αυτή η σχέση. Τα φέρνω όλα μπροστά. Θεωρώ συνάρτηση πια. J του χ ίσον πια. F του χ πλην η και τις κάνω Μπολζάνο στο κλειστό διάστημα α, β. Απλά πρέπει να υποθέσω ότι εδώ κάποιος θα είναι πιο μικρός. Λέμε έστω ότι το f του α είναι πιο μικρό από το f του β, οπότε αφού το f του α θα είναι πιο μικρό από το f του β, τότε ανάμεσά τους είναι το η, άρα ισχύει αυτή η σχέση. Μπορείτε να θεωρήσετε ότι το f του β είναι πιο μικρό από το f του α, το σχολικό παίρνει το f του α λογικό, οπότε κάνετε Μπολζάνο απλά και τελείω ιστορία. Εντάξει, είναι πολύ εύκολη η απόδειξη του θεωρήματος των ενδιαμέσων τιμών. Λοιπόν, ναι, εδώ βλέπετε που λέει άμεση συνέπεια. Όταν μια συνάρτηση λοιπόν είναι συνεχής και δεν είναι σταθερή, f του δέλτα που λέμε η εικόνα ενός διαστήματος, εννοούμε έχουμε ένα διάστημα δέλτα και ουσιαστικά παίρνουμε το σύνολο τιμών για εκείνο το διάστημα της συνάρτησης, έτσι, f του δέλτα. Πώς λέμε, στη συνάρτηση έχουμε το χ και έχουμε και την εικόνα του f του χ. Αν αυτό το κάνετε για όλα τα χ που ανήκουν σε ένα διάστημα δέλτα, θα πάρετε επίσης ένα διάστημα. Εφόσον μια συνάρτηση λέει είναι συνεχής και δεν είναι σταθερή, το f του δέλτα, η εικόνα ενός διαστήματος, είναι πάλι διάστημα. Εντάξει. Το βλέπετε εδώ. Δηλαδή βλέπετε ότι στο αβ η συνάρτησή μου σίγουρα παίρνει όλες αυτές τις τιμές. Βέβαια, μπορεί να παίρνει και πιο μικρές και πιο μεγάλες. Αυτό που λέμε τώρα ότι η εικόνα ενός διαστήματος είναι επίσης διάστημα, στην περίπτωση που η συνάρτηση είναι συνεχής και μη σταθερή, θα το δούμε καλύτερα στο θεώρημα μέγιστης και ελάχιστης τιμής και όχι εδώ. Εδώ δεν μου αρέσει τόσο πολύ. Εντάξει. Απλά θέλει να σας πει ότι παίρνει όλες τις ενδιάμεσες τιμές, άρα σίγουρα το σύνολο τιμών ή η εικόνα του διαστήματος είναι επίσης διάστημα. Εντάξει. Στην περίπτωση που η συνάρτηση είναι σταθερή, τι συμβαίνει? Στην περίπτωση που η συνάρτηση είναι σταθερή, η f του χ κάνει συνέχεια την ίδια τιμή. Ας πούμε, η f του χ ίσον 2. Δεν είναι... Άρα, το σύνολο τιμών της ποιο είναι όταν έχετε μια συνάρτηση f του χ ίσον σε, δηλαδή. Αυτός είναι ο γενικός τύπος. Ποιο είναι το σύνολο τιμών μιας συνάρτησης που είναι σταθερή? Πες μου, Άρη. Το σε, το μόνο σύνολο. Παίρνει μόνο μία τιμή. Άρα, το σύνολο τιμών της δεν μπορεί να είναι διάστημα της σταθερής συνάρτησης. Είναι μόνο μία τιμή. Λοιπόν, προσέξτε τώρα μια πολύ ωραία σκισούλα.
Α, πολύ ωραία. Λοιπόν, η F είναι συνεχή στο R, το F του 3 κάνει 2 και ισχύει η σχέση που βλέπετε, δηλαδή πια ότι αυτό, F του Χ επί F της F του Χ κάνει 6 για κάθε Χ που ανοίξει το R και εμείς θέλουμε να βρούμε το F του 2 και το F του 5 δεύτερα. Και αυτό που ξέρουμε είναι το F του 3 ότι κάνει 2. Τι είναι πολύ λογικό να κάνουμε. Πες μου, Βαγγέλη. Θα πάμε σε αυτή τη σχέση, θα βάλουμε όπου Χ το 3, το γράφουμε για Χ 3, παίρνουμε F του 3 επί F της F του 3, ίσον 6. Το F του 3 όμως ξέρουμε ότι κάνει 2, άρα 2 επί F του 2 ίσον 6 και πολύ εύκολα παίρνω ότι το F του 2 κάνει 6 δεύτερα, δηλαδή 3. Έχω δηλαδή δύο τιμές της συνάρτησής μου, το F του 2 και το F του 3. Δεν είναι καθόλου κακό να πάτε σε ένα πρόχειρο σχήμα, πολύ πρόχειρο, και να πάτε να βάλετε αυτές τις τιμές. Προσέξτε τώρα, εγώ θα βάλω το 2 εδώ και το 3, το βάζω επίτηδες λίγο πιο μακριά, όχι γιατί αυτό είναι το σωστό, αλλά γιατί θέλω να έχω ένα κενό μεταξύ τους για να μην μπλέξω, έτσι να βλέπω τι μου γίνεται. Λοιπόν, και εδώ ας βάλω το 2 και εδώ ας βάλω το 3 για λόγους ευνόητους που είπαμε προηγουμένως. Το F του 2 κάνει 3 και το F του 3 κάνει 2, άρα η συνάντησή μου περνάει από αυτά τα δύο σημεία. Εντάξει, το πώς περνάει, αν περνάει γνησίως μονότονα, αν περνάει καλά γενικώς εννοώ, δεν το ξέρω. Μπορεί να ανεβοκατεβαίνει, να κάνει κολοτούμπες. Τέλος πάντων, δεν με ενδιαφέρει εμένα τι κάνει. Ας πούμε ότι είναι αυτή η γραφική παράσταση. Το θέμα είναι σίγουρα ότι αφού η συνάρτησή μου παίρνει την τιμή 2 και παίρνει και την τιμή 3, από το θεώρημα, πες το, ενδιαμέσων τιμών, θα σαρώνει, ναι, όλα αυτά. Δηλαδή θα παίρνει όλες τις τιμές που βρίσκονται ανάμεσα στο 2 και στο 3. Όλες. Και το 2,6523.479. Ακούω. Πώς θα βρω το F του 5 δεύτερα. Φυσικά, άμα πάτε να βάλετε όπου Χ το 5 δεύτερα, δεν νομίζω ότι θα πάρετε τίποτα. Για πες μου, Γιάννη. Θα βάλουμε ότι το 5 δεύτερα είναι ανάμεσα στο 3 και... Μπράβο. Ναι, μπράβο, πολύ ωραία. Λοιπόν, θα πω ότι το 5 δεύτερα είναι βασικά είναι το 2,5 και είναι ακριβώς εδώ στη μέση. Έτσι. Καλά, δεν θα με νοιάζει και αν δεν ήταν στη μέση. Το 5 δεύτερα, σε οποιοδήποτε άλλο αριθμό, είναι ανάμεσα στο 2 και στο 3. Θα μπορώ να γράψω εδώ το 3 κάνει F του κάτι, αλλά επειδή βλέπω ότι σας δυσκολεύει αυτό, το 2 είναι το F του 3, μικρότερο του 5 δεύτερα, και το 3 είναι το F του 2. Πάει λίγο ανάποδο το πράγμα. Άρα, ουσιαστικά, αυτό εδώ πέρα παίζει το ρόλο του ήτα της θεωρίας. Δηλαδή, το 5 δεύτερα είναι ένας αριθμός μεταξύ των F του 3 και του F του 2, δηλαδή δύο τιμών που παίρνει συνάρτηση. Και επειδή η συνάρτηση είναι συνεχής, τότε από θεώρημα ενδιαμέσων τιμών υπάρχει τι. Υπάρχει ένα τουλάχιστον, πώς να το πω θέλετε. Δεν μου το ζητάει, αλλά εμένα με βολεύει να το πω κάπως. Χ0 που ανήκει πού. Στο ανοιχτό 2,3 το βλέπετε από εδώ. Αυτό είναι το F του α και το F του β της θεωρίας. Στο ανοιχτό 2,3 έτσι ώστε το F του Χ0 να κάνει πόσο. 5 δεύτερα. 2,5 δηλαδή. Ναι. Και μετά εγώ έδειξα ότι υπάρχει ένα Χ0 ώστε το F του Χ0 να κάνει 5 δεύτερα. Εγώ θέλω το F του 5 δεύτερα. Ουσιαστικά δεν έχω τελειώσει. Λίγο θέλω ακόμα. Τι να κάνω. Για πες μου, Κυριακή. Μπράβο. Θα πάμε σε αυτή τη σχέση, την αρχική, την 1, και θα βάλουμε όπου Χ το Χ0. Και θα πάρω F του Χ0 επί F της F του Χ0 ίσον 6. Συμφωνείτε? Ξέρω ότι υπάρχει αυτό το Χ0, άρα μπορώ να το βάλω. Και αντικαθιστώ, το F του Χ0 κάνει 5 δεύτερα, επί F αυτό κάνει 5 δεύτερα, ίσον 6. Είναι αστείο τώρα. Βρήκα το F του 5 δεύτερα. Που κάνει πόσο? 12 πέμπτα. Μπράβο, ρε παιδιά. Είστε πολύ καλοί στοιχειαστοί. Εντάξει. Χαίρομαι, μπράβο. Αυτά είναι μεγάλα προσόντα και πρέπει να τα αναδεικνύουμε. Λοιπόν, αυτό που θέλω να σας πω είναι το εξής. Πολλές φορές, κάποιοι το καταλαβαίνετε ότι μπορεί να γίνει αυτό και είναι και λίγο προφανές. Λέτε να πάω να βάλω που F του Χ το 5 δεύτερα. Οπότε ουσιαστικά, άμα μπορούσατε να βάλετε που F του Χ το 5 δεύτερα, θα φτάνατε ακριβώς αυτό εδώ το στάδιο. Εδώ. Το βλέπετε? Ναι. Αλλά πες το.
Μπράβο. Δεν για να πάω, παιδιά, είπαμε, όταν ισχύει μια σχέση για κάθε χ που ανήκει στο R, αυτό μου δίνει τη δυνατότητα να βάζω στη θέση του χ ό,τι θέλω. Αν σας λέει το χ να ανοίξει στο ανοιχτό 0 συνάπειρο, μπορώ να βάλετε τιμές μόνο πάνω από το 0. Όμως, για να πάτε να βάλετε στη θέση του f του χ κάτι, οτιδήποτε όμως, θα πρέπει να ξέρετε, από αριθμούς εννοώ, για να βάλετε στο f του χ την τιμή 5 δεύτερα 1, 2, 0, θα πρέπει, ας πούμε, για να βάλετε το f του χ το 0, θα πρέπει να ξέρετε ότι η f του χ μηδενίζεται. Δηλαδή ότι το 0 ανήκει στο σύνολο τιμών της. Εντάξει. Δεν το ξέρετε λοιπόν εδώ και εγώ αυτό ουσιαστικά απέδειξα τώρα. Ότι το 5 δεύτερα ανήκει στο σύνολο τιμών της συνάρτησης. Καταλαβαίνετε. Εγώ ξέρω ότι η συνάρτησή μου παίρνει τις τιμές, ποιες τιμές. 2 και 3 και λέω ότι θα πάρει οτιδήποτε εδώ μέσα. Αυτό το κλειστό 2,3 δεν είμαι σίγουρη ότι είναι το σύνολο τιμών της συνάρτησης. Σίγουρα όμως περιέχεται στο σύνολο τιμών της συνάρτησης. Εντάξει. Καταλαβαίνετε αυτό που σας λέω. Ναι. Οκ. Λοιπόν, αυτή ήταν μια πολύ ωραία σκησούλα στο θεώρημα διαμέσων τιμών. Λοιπόν, πάμε τώρα στο θεώρημα μέγιστης και ελάχιστης τιμής. Η F, το θεώρημα μέγιστης και ελάχιστης τιμής είναι λίγο ύπουλο. Είναι πιο δύσκολο από το προηγούμενα. Δεν φαίνεται τόσο πολύ. Αλλά γενικά, αν έχετε μια συνάρτηση που είναι συνεχή σε ένα κλειστό διάστημα και είστε σε αδιέξοδο και δεν ξέρετε τι να κάνετε και δεν έχετε άλλα δεδομένα ή τα έχετε προσπαθήσει όλα, θυμηθείτε και το θεώρημα μέγιστης και ελάχιστης τιμής, που τελικά θα δείτε ότι πολλές φορές καταλήγει στο ενδιαμέσων τιμών, όπως θα δούμε εδώ σε δύο παραδείγματα παρακάτω. Λοιπόν, καταρχήν, κάθε συνάρτηση που είναι συνεχής σε ένα κλειστό διάστημα αβ, θέλουμε να είναι συνεχής, τίποτα άλλο, δεν θέλω άλλα δεδομένα, τότε η F έχει μία ελάχιστη και μία μέγιστη τιμή. Το ότι όχι, στο συγκεκριμένο διάστημα, έτσι. Το ότι έχει ελάχιστη και μέγιστη σημαίνει ακριβώς αυτό. Ότι η F του χ παίρνει τιμές από το μη μικρό στο μη κεφαλαίο. Και το ότι έχει ελάχιστη και μέγιστη τιμή σημαίνει ότι υπάρχει ένα χ1 εκεί μέσα, ώστε το f του χ1 να πάρει αυτή την τιμή, την ελάχιστη. Και ένα χ2 εκεί μέσα, στο κλειστό αβ, έτσι, γιατί την ελάχιστη και τη μέγιστη μπορεί να την παίρνει στα άκρα. Όπως βλέπετε στο πρώτο σχήμα. Στο πρώτο σχήμα έχω μια συνάρτηση που είναι γνησίως αύξουσα. Και αφού είναι γνησίως αύξουσα, η ελάχιστη είναι στο f του α και η μέγιστη είναι στο f του β, όπως βλέπετε. Εντάξει, εφόσον είναι γνησίως αύξουσα. Άλλωστε, εμείς έχουμε ήδη δει το σύνολο τιμών. Και όταν μια συνάρτηση είναι γνησίως αύξουσα στο κλειστό αβ, δεν λέμε ότι το σύνολο τιμών της είναι το f του α, f του β κλειστό και από τις δύο μεριές, έτσι δεν έχουμε πει. Άρα η ελάχιστη θα είναι το f του α και η μέγιστη θα είναι το f του β προφανώς. Ναι. Άρα βλέπετε ότι σε αυτή την περίπτωση, εάν θεωρήσω δέλτα το συγκεκριμένο πεδίο ορισμού κλειστό αβ, τότε το f του δέλτα είναι επίσης ποιο? Το f του α, f του β, που το f του α είναι μη μικρό και το f του β είναι μη κεφαλαίο. Συμφωνεί? Εντάξει. Ωραία. Τώρα, αν η f είναι γνησίως θήνουσα, όπως βλέπετε εδώ, στο διάστημα α, β, τότε τα πράγματα πάνε λίγο ανάποδα. Δηλαδή, η ελάχιστη τιμή είναι στο β και η μέγιστη είναι στο α. Έτσι δεν είναι? Οπότε, όπως βλέπετε, η μέγιστη είναι το f του α και η ελάχιστη, που συνήθως τη λέμε μη μικρό, είναι το f του β. Και πάλι, και σε αυτές τις δύο περιπτώσεις, και σε αυτή την περίπτωση μάλλον, η f του χ παίρνει τιμές από το μη μικρό ως το μη κεφαλαίο, μόνο που το μη είναι το f του α και το μη μικρούλι είναι το f του β. Ναι, αλλά η αλήθεια είναι ότι αυτή τη τιμή, την ελάχιστη, την παίρνει μόνο στο β, δεν παίρνει αλλού. Ναι, συμφωνεί? Όλες οι άλλες είναι μεγαλύτερες και τη μέγιστη τιμή την παίρνει μόνο στο α. Υπάρχει περίπτωση η συνάρτησή σας να μην είναι γνησίως μονότονη. Δηλαδή να είναι όπως βλέπετε σε αυτή τη μορφή εδώ. Εντάξει, η οποία έχει μία ελάχιστη σε ένα τυχείο χ1 που τη λέω μη μικρό και έχει και μία μέγιστη εδώ στο χ2 που τη λέω μη κεφαλαίο. Θα μπορούσε η ελάχιστη να είναι αυτή που σας έχω γράψει εδώ και η μέγιστη να είναι το f του β ή το f του α. Δηλαδή μπορεί η μία, το ένα ακροδότο, η ελάχιστη, η μέγιστη, να βρίσκεται στο εσωτερικό του διαστήματος αβ, το β που είναι. Α, το β είναι εδώ, Απλά μας έχει ξεφύγει. Εντάξει, εξαφανίστηκε. Και μπορεί το ελάχιστο ή το ελάχιστο να είναι στο εσωτερικό, όπως είναι εδώ στο χ1, και το μέγιστο να είναι, ξέρω εγώ, στο β. Δηλαδή να πηγαίνει η συνάρτησή σας πιο ψηλά. Καταλάβατε, στο β. Δεν μπορώ να το ξέρω. Άρα και σε αυτή την περίπτωση, βέβαια, πάλι η συνάρτησή μου παίρνει τιμές ανάμεσα στο μη μικρό και στο μη κεφαλαίο. Δηλαδή το σύνολο τιμών της συνάρτησης είναι πάλι ένα κλειστό διάστημα. Εφόσον η συνάρτησή μου λοιπόν είναι συνεχή σε ένα κλειστό διάστημα αβ και το πω δ, το σύνολο τιμών της είναι επίσης ένα κλειστό διάστημα μη μικρό, μη κεφαλαίο. Αν η συνάρτηση, όπως λέγαμε πριν, είναι σταθερή στο κλειστό αβ,
και κάνει σε, τότε η ελάχιστη, βλέπετε, είναι σταθερή. Η ελάχιστη και η μέγιστη τιμή ταυτίζονται και κάνουν αυτή τη σταθερά τιμή που παίρνει η συνάρτησή μου. Εντάξει. Δηλαδή, ένας τρόπος να αποδείξουμε ότι μια συνάρτηση είναι σταθερή, ένας παρανοϊκός τρόπος, είναι να αποδείξουμε ότι η ελάχιστη και η μέγιστη τιμή ταυτίζονται. Μιας και το συζητάμε εδώ, πώς πιστεύετε ότι είναι ο πιο εύκολος τρόπος για να αποδείξω ότι μια συνάρτηση είναι σταθερή, με αυτά που έχουμε κάνει μέχρι τώρα? Πες, Βαγγέλη. Όταν η παράγωγος κάνει 0. Αν δείξουμε ότι η παράγωγος, αν έχω μια συνάρτηση f του χ και μπορώ να την παραγωγήσω και δείξω ότι η παράγωγος της κάνει 0 για κάθε χ που ανοίξει σε ένα διάστημα δ, ή μπορεί να είναι όλο το πεδίο ορισμού της, η συνάρτηση είναι σταθερή σε αυτό το διάστημα. Εντάξει. Ωραία. Θα δούμε βέβαια και κάτι λεπτομέρειες. Εκεί τώρα λέω γενικά πράγματα και χοντρά έτσι για να προβληματιζόμαστε λίγο, γιατί μπορούμε να το καταλάβουμε και μόνοι μας. Και μετά θα δούμε τώρα κάτι ότι η παράγωγος μπορεί να είναι 0 στο εσωτερικό του διαστήματος και η συνάρτηση να είναι συνεχή σε όλο το διάστημα. Καταλάβατε, γιατί το κάνω αυτό και στη μονοτονία. Την παράγω τι θέλω στο εσωτερικό του διαστήματος. Και πρέπει να κάνει 0 και η συνάρτηση να είναι συνεχή σε όλο το διάστημα. Για να λέω ότι είναι σταθερή. Όπως και με τη μονοτονία. Τα πούμε αργότερα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε ένα παραδειγματάκι έτσι λίγο περίεργο. Λίγο, όχι πολύ. Λίγο, αλλά είναι μια πολύ ξεχωριστή μορφή για το πώς χρησιμοποιούμε το θεώρημα μέγιστης και ελάχιστης τιμής. Λοιπόν, έχετε μια συνάρτηση F, η οποία είναι συνεχής και σας λέει ότι είναι μη σταθερή. Αυτό διευκολύνει λίγο τα πράγματα. Δηλαδή, η ελάχιστη και η μέγιστη τιμή δεν ταυτίζονται, το μη μικρό και το μη κεφαλαίο. Στο κλειστό α, β. Τα χ1, χ2, χ3 είναι τιμές που βρίσκονται στο κλειστό. Τα k1, k2, k3 είναι θετικοί αριθμοί. Και προσέξτε τι λέει, να δείξω ότι υπάρχει ένα ξ που ανήκει στο κλειστό. Παρατηρήστε ότι το ξ ανήκει στο κλειστό. Δηλαδή, όταν κάνω το θεώρημα μέγιστης και ελάχιστης τιμής, όταν το εφαρμόζω, μπορεί το ξ που μου ζητάει. Είναι και αυτό το θέμα, είναι άσκηση ύπαρξης, όπως είναι το Μπολζάνο, το θεώρημα διαμέσων τιμών, ότι υπάρχει και καλά ένα χ0, ώστε το f του χ0 να κάνει μπλα μπλα μπλα. Εντάξει. Προσέξτε λίγο. Στο Μπολζάνο όμως και στο θεώρημα διαμέσων τιμών, όταν εφαρμόζω, λέω το χ0 ή το ξ ανήκει στο ανοιχτό α, β. Ναι. Εδώ λέει ότι υπάρχει ξ που ανήκει στο κλειστό α, β, ώστε να ισχύει, παρατηρήστε λίγο την ισότητα. Αυτή η άσκηση είναι λίγο θεωρητικούλα, γι' αυτό και είναι λίγο πιο δύσκολη, επειδή έχει μέσα το f του χ1, το f του χ2, το f του χ3, που δεν τα ξέρω, την f δεν την ξέρω, το ξ το ψάχνω, να το αποδείξω ότι υπάρχει. Τα k1, k2, k3 είναι αριθμοί, συντελεστές υποτίθεται. Θα μπορούσαν να ήταν νούμερα. Αυτό που θέλω να παρατηρήσετε είναι ότι εδώ έχω k1, k2, k3, συντελεστές f του χ1, f του χ2, f του χ3 στις τιμές συνάρτησης και από κάτω έχω το άθροισμά τους. Το οποίο βέβαια άθροισμά τους μπορεί να ήταν εχιαστεί εδώ, το ίδιο πράγμα, μπροστά από το f του ξ σε παρένθεση. Όταν λοιπόν βλέπετε με τέτοια μορφή, δηλαδή ένα νούμερο επί f του χ1, το οποίο f του χ1 μπορεί να είναι αριθμός, μπορεί να είναι το f του 0, το f του 1, το f του 2, μια τιμή δηλαδή, στο διάστημα που ορίζεται η συνάρτησή μου. Όταν βλέπετε λοιπόν έναν αριθμό επί f του κάτι και έναν άλλον αριθμό επί f του κάτι και έναν άλλον αριθμό επί f του κάτι. Καλά, μπορεί να είναι 3, μπορεί να είναι 4, μπορεί να είναι λιγότεροι. Και από κάτω έχετε το άθροισμα των συντελεστών. Αυτές οι ασκήσεις ξεκινάνε ξεκάθαρα με θεώρημα μέγιστης και ελάχιστης τιμής. Εντελώς όμως. Δεν υπάρχει καμία ελπίδα να τα φέρετε μπροστά, να κάνετε Μπολζάνο και τέτοια. Με τίποτα, το ξεχνάτε. Εντάξει, να πείτε, ξέρω εγώ, την f του χ πλην αυτό, γιατί είναι λίγο περίεργα τα νούμερα για να μπορείτε να βγάλετε άκρη και δεν τα ξέρετε. Δεν ξέρετε ούτε τα k1, k2, k3, ούτε τα f του χ1, f του χ2, f του χ3. Οπότε λέτε, η f είναι συνεχής στο κλειστό α, β. Το γράφετε λοιπόν. Η f είναι συνεχής στο κλειστό α, β. Μόνο αυτό θέλουμε. Άρα, το γράφετε από θεώρημα μέγιστης και ελάχιστης τιμής. Η f έχει ελάχιστη μη μικρό και μέγιστη, συνήθως έτσι τα λέμε, μη κεφαλαίο τιμή. Σε αυτό το διάστημα, έτσι. Δεν ανάγκη σε αυτή τη κατηγορία ασκήσεων να γράψω ότι δηλαδή υπάρχει ένα χ1 μέσα εκεί στο κλειστό α, β, ώστε το f του χ1 να κάνει μη μικρό και ένα χ2 ώστε το f του χ2 να κάνει μη κεφαλαίο. Εδώ δεν χρειάζεται να το κάνω αυτό. Καταρχήν δεν μπορώ να πω f του χ1, f του χ2 γιατί τα χρησιμοποιεί για άλλο λόγο η άσκηση. Εντάξει. Οπότε, αφού λοιπόν έχει μια ελάχιστη και μια μέγιστη, αυτό σημαίνει ότι f του χ παίρνει τιμές από το μη μικρό ως το μη κεφαλαίο. Για κάθε χ που ανήκει στο κλειστό α, β.
Τι λέτε να κάνω μετά? Για κάθε χ που ανήκει στο κλειστό α, β. Πες μου, Γιάννη. Η f του χ παίρνει τη μέση από το μη μικρό μέχρι το μη κεφαλαίο για κάθε χ που ανήκει στο κλειστό α, β. Εσείς θέλετε f του χ1, f του χ2, f του χ3 και τα χ1, χ2, χ3 ανήκουν επίσης στο κλειστό α, β. Άρα, πες μου, Γιάννη. Όχι. Σας είπα ότι δεν δουλεύει αυτή η μέθοδος εδώ. Να πούμε το ξύχι και να τα φέρουμε μπροστά και να κάνουμε μπολζάνο. Για πες μου, Κυριακή. Αυτό. Η f του χ είναι από το μη μικρό στο μη κεφαλαίο για κάθε χ που ανήκει στο κλειστό α, β. Και εκεί μέσα βρίσκονται και τα χ1, χ2, χ3. Και εγώ θέλω το f του χ1 και το f του χ2 και το f του χ3. Οπότε λέω, για χ ίσον χ1 παίρνω ότι το f του χ1 είναι ανάμεσα στο μη μικρό και στο μη κεφαλαίο. Ναι, και το f του χ2 επίσης είναι ανάμεσα στο μη μικρό και στο μη κεφαλαίο. Και το f του χ3 επίσης, αφού είναι εκεί μέσα, θα είναι ανάμεσα στο μη μικρό και στο μη κεφαλαίο. Μετά, να προσθέτω. Έτσι, μπράβο. Δεν θέλω το f του χ1 συν f του χ2 συν f του χ3, θέλω πια. K1 επί f του χ1 και K2 επί f του χ2 και K3 επί f του χ3. Ναι. Τι δεν άκουσα? Ναι. Ξέρω ότι είναι θετικά όλα αυτά. Προσθέτουμε. Έτσι, μπράβο. Πολλαπλασιάζω K1 εδώ, με το K1 που είναι θετικό και το γράφω, με το K2 εδώ. Εγώ το κάνω κατευθείαν, τώρα δεν υπάρχει λόγος. Έτσι, εσείς το κάνετε αναλυτικά, δεν γίνεται να γράψετε από πάνω. K3, K3, K3. Και μετά, τώρα, μπορείτε, τι να κάνετε? Όχι, δεν σε βολεύει. Γιατί άμα διαιρέσει το καθένα ξεχωριστά με το K1, θα φύγουν τα K1. Με το άθροισμα, το καθένα. Νομίζω... μπορεί και να βγαίνει αυτό που λες, αλλά να κάνουμε κάτι πιο απλό. Ναι, να τα προσθέσουμε. Γιατί θέλουμε K1 f του χ1 συν K2 f του χ2 συν K3 f του χ3. Εκτός και αν κάνουμε αυτό που λες και μετά το προσθέσω. Είναι το ίδιο. Καλύτερα να το προσθέσετε πρώτα και να πάρετε... Αν τα προσθέσετε, εδώ στο πρώτο μέλος δεν μπορείτε τι να κάνετε? Να βγάλετε κοινό παράγοντα ποιο? Το μη, έτσι, μπράβο. Μικρότερο ίσο του K1, αυτό απλά το κουβαλάτε εδώ, και K2 επί f του χ2 και K3 επί f του χ3, μικρότερο ίσο του K1 και K2 και K3 επί μη κεφαλαίο, δεν είναι? Ναι, συμφωνείτε? Τώρα ναι, εννοείται. Αυτό θα κάνετε. Μπράβο. Δηλαδή τι θα κάνετε τώρα? Θα διαιρέσετε παντού με το K1 και K2 και K3 που είναι θετικό και θα πάρετε ότι το μη μικρό είναι μικρότερο. Με αυτό το πράγμα. Άντε πάλι. K2 επί f του χ2 και K3 επί f του χ3. Ευτυχώς που είναι μόνο 3 οι όροι. Τέλος πάντων, κάτι είναι και αυτό. Προς το άθροισμα. Ναι. Μικρότερο ίσο του μη κεφαλαίου. Δηλαδή, εν τω μεταξύ, εμείς ξέρουμε ότι η συνάρτησή μας είναι μη σταθερή, που σημαίνει ότι αυτό το μη μικρό και το μη κεφαλαίο είναι διαφορετικά μεταξύ τους. Και όλο αυτό το πράγμα που βλέπετε εδώ μέσα είναι ουσιαστικά ένας αριθμός. Ένας αριθμός, ας τον πω ήτα, που βρίσκεται ανάμεσα στο μη μικρό και στο μη κεφαλαίο. Όπου τα μη μικρό και μη κεφαλαίο είναι τιμές συνάρτησης. Οι οποίες δεν ξέρω που είναι. Πρόσεξε λίγο να καταλάβετε. Έχω ένα πεδίο ορισμού κλειστό α, β. Δεν ξέρω πόσο κάνει το f του α, δεν ξέρω πόσο κάνει το f του β, δεν έχω ιδέα. Ξέρω όμως ότι υπάρχει μία μη μικρό τιμή και... Τώρα την έχω πάρει στο f του β το... Ναι, θα μπορούσε να ήταν και έτσι. Ας το πάρω έτσι. Ας πάρω ότι η κεφαλαίο είναι αυτή, χωρίς να ξέρω, να έχω ιδέα. Δεν έχω ιδέα που είναι. Συνήθως δεν το παίρνω έτσι. Δηλαδή κάνω ένα τυχαίο σχήμα και την πάω αυτή λίγο πιο ψηλά και λέω ότι εδώ είναι, νομίζω το παράκανα, στη χαζομάρα. Οπότε κάτσε να τη φτιάξω λίγο. Εντάξει. Οπότε έχουμε και λέμε. Και επίσης να το κάνουμε και σωστά. Λοιπόν, ας υποθέσουμε λοιπόν ότι εδώ είναι το α, εδώ είναι το β, εδώ ας είναι το f του α, εδώ ας είναι το f του β και έχω μια συνάρτηση που έκανε αυτή τη δουλειά. Άρα εδώ είναι το μη μικρό και εδώ είναι το μη κεφαλαίο. Θα μπορούσε όμως το μη μικρό και το μη κεφαλαίο να είναι στα άκρα, στο α και στο β, δεν έχω ιδέα.
Ακόμα και αν αλλάζει μονοτονία, έτσι. Λοιπόν, οπότε, όπως καταλαβαίνετε, αυτό το πράγμα όλο που το λέω ήτα, για να μην το ξαναγράφω γιατί κουράστηκα, είναι κάπου εδώ ανάμεσα. Μπορεί να είναι εδώ, ας πούμε. Άρα, ποιο θεώρημα έρχεται τώρα? Ενδιαμέσων τιμών. Ναι. Το ήτα αυτό μπορεί να πέσει ακριβώς. Βλέπετε, έχει ίσον εδώ. Βλέπετε που έχει ίσον και εδώ και εδώ. Δηλαδή, αυτό το ήτα μπορεί να είναι ακριβώς εδώ που είναι το μη μικρό ή ακριβώς εδώ που είναι το μη κεφαλαίο. Ναι. Μπορεί να είναι ακριβώς εδώ το ήτα που πέφτει το F του α. Ναι. Άρα γράφετε από θεώρημα ενδιαμέσων τιμών. Επίσης μπορείτε να γράψετε κάτι άλλο, ότι αυτό το ήτα ανήκει στο διάστημα κλειστό μη μικρό, μη κεφαλαίο. Δηλαδή στο σύνολο τιμών της συνάρτησης για το συγκεκριμένο διάστημα. Δηλαδή αν το α, β που δουλεύουμε εμείς εδώ το είχαμε πει δέλτα, αυτό εδώ είναι το F του δέλτα ουσιαστικά. Είναι η πιο μικρή και η πιο μεγάλη τιμή που παίρνει συνάρτηση. Άρα ανήκει στο σύνολο τιμών τη. Άρα σίγουρα η συνάρτηση μου παίρνει αυτή την τιμή. Ή γράφετε λοιπόν ότι αφού το ήταν και εδώ, από θεώρημα ενδιαμέσων τιμών, επειδή η συνάρτηση είναι συνεχή στο κλειστό α,β, υπάρχει τι? Ένα τουλάχιστον τι, παιδιά. Ξι το θέλει, ξι θα το πούμε. Όπως το θέλει. Που ανήκει πού? Προσέξτε. Αυτό το ξι, ας πούμε, το ήτα αν είναι εδώ, τότε το ξι μου μπορεί να είναι εδώ, μπορεί να είναι εδώ όπως βλέπετε, μπορεί να είναι στο ανοιχτό α,β. Εάν το ήτα είναι ακριβώς εδώ, το ξι μπορεί να είναι ακριβώς το α. Εάν το ήτα είναι πού? Εδώ, αν αυτό ήταν το ήτα σας, τότε το ξι μπορεί να είναι αυτό. Μπορεί να είναι πού? Εδώ το ήτα. Και να είναι το ξι σας ακριβώς το β. Άρα το ξι που ανήκει? Μπράβο, παιδιά, στο κλειστό α,β και όχι στο ανοιχτό, γι' αυτό και σας το ζητάει στο κλειστό. Έτσι ώστε το F του ξι να κάνει πιο ακριβώς αυτό το ήτα, δηλαδή όλο αυτό που βλέπετε, και εδώ τελειώνει η άσκηση γιατί αυτό θέλετε. Να υπάρχει ένα αξίο στο F του ξι να κάνει όλο αυτό το K1 επί F του χ1 και K2 επί F του χ2 και μπλα μπλα. Εντάξει. Αυτό είναι το θεώρημα μέγιστης και ελάχιστης τιμής, που βλέπετε ότι ξεκινάει έτσι. Το καταλαβαίνω από τους συντελεστές K1, K2, K3, που από κάτω είναι το άθροισμά του στον παρανομαστή, ή πλάγια αριστερά, στο άλλο μέλος, με χιαστή. Και καταλήγει σε θεώρημα ενδιαμέσων τιμών όμως, Εντάξει, είναι συνδυασμός, μόνο του δεν δουλεύει. Okay. Ας δούμε λοιπόν και μια άλλη που έχει μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Και είναι αυτή εδώ, γιατί μπορούμε να την κάνουμε τυπικά, αλλά μπορούμε να την κάνουμε και λίγο πιο ουσιαστικά, άμα βάλουμε λίγο το μυαλό μας να δουλέψει. Τι διαφορετικό έχω σε αυτό το παράδειγμα? Μπράβο, και τα δύο είναι σωστά. Πρώτα απ' όλα ότι θέλω το χ0 στο ανοιχτό και η συνάρτησή μου είναι γνησίως αύξα σε ένα κλειστό διάστημα. Βεβαίως είναι συνεχής, έτσι. Άρα αφού είναι συνεχής και γνησίως αύξους, βασικά, συγγνώμη, συνεχής σε ένα κλειστό διάστημα, θα έχει τι? Είναι συνεχής. Ναι, θα έχει μέγιστο και ελάχιστο. Α, ναι. Θα έχει σίγουρα μέγιστη τιμή και ελάχιστη τιμή μικρό, μέγιστη τιμή κεφαλαίο, όπου η F του χ να παίρνει τιμές από το μη μικρό ως το μη κεφαλαίο, μόνο που επειδή είναι γνησίως αύξουσα, ναι. Εδώ είναι το 0 και εδώ είναι το 2. Δεν ξέρω πόσο κάνει το 0, ας υποθέσουμε ότι είναι εδώ το F του 0. Και επειδή είναι αύξουσα, το F του 2 σίγουρα θα είναι πολύ μεγαλύτερο. Πολύ. Το πολύ μου άρεσε. Λες και το ξέρω πόσο πολύ θα είναι μεγαλύτερο. Ναι. Για πες, Μέρη. Μπράβο. Εφόσον η συνάρτηση είναι γνησίως αύξουσα, όπως καταλαβαίνετε, η ελάχιστη τιμή είναι το F του 0, το γράφετε. Και η μέγιστη είναι το F του 2. Εντάξει. Έχουμε λοιπόν ότι η F του χ τελικά παίρνει τιμές από τη μη μικρό που είναι το F του 0 και το μη κεφαλαίο που είναι το F του 2. Ωραία. Παρατηρήστε ότι έχετε μία σχέση σαν την προηγούμενη. Είναι βέβαια πολύ καλύτερη γιατί έχετε. Βλέπετε, K1 επί F του χ1, Το βλέπετε όμως τώρα είναι όλα γνωστά. Δηλαδή είναι 2 επί F του 0 και F του 1 δεύτερο και 2 F του 2. Παρατηρήστε τους συντελεστές. 2, δεν χρειάζεται. Και 1 3 και 2 5. Βλέπετε ότι το 5 είναι εδώ. Δεν θέλετε να διαιρέσετε, διαιρέστε. Δεν χρειάζεται όμως. Εγώ καταλαβαίνω ότι επειδή το άθροισμα των συντελεστών μου, F του κάτι και F του κάτι και F του κάτι άλλο, κάνει 5 και το 5 ουσιαστικά αυτό, εντάξει, μπορώ να διαιρέσω και να πάει στον παρανομαστή. Εγώ το θέμα είναι να καταλάβω ποια μορφή έχει για να δω πώς θα ξεκινήσω. Δεν είναι ανάγκη να τον βάλω το 5 στον παρανομαστή. Εντάξει. Ωραία. Άρα, ξεκινάω λοιπόν με θεώρημα μέγιστη και ελάχιστη τιμή, το έχω γράψει ήδη, και μετά τι λέω. Τι θα πω μετά. Για πες μου, Λευτέρη.
Α, μην ξεχάσετε βέβαια να γράψετε ότι ισχύει αυτό για κάθε χ που ανήκει στο κλειστό 0,2, Η συνάρτησή μου είναι συνεχής στο κλειστό 0,2, άρα έχει ελάχιστη και μέγιστη τιμή στο κλειστό 0,2. Ωραία. Και μετά. Πες μου. Α, ναι. Και επειδή πια το 0, το 1 δεύτερο και το 2 ανήκει στο κλειστό. Καλά, και να μην τα γράψω αυτά δεν πειράζει. Γιατί τώρα αυτά ανήκουν. Στα προηγούμενα, επειδή ήταν χ1, χ2, χ3 και ήταν άγνωστα, ναι. Εδώ τώρα μου είναι λίγο χαζό, δεν είναι λάθος. Απλά είναι λίγο αδιάφορο. Ναι, το σκέφτεσαι. Πάμε. Τι θα γράψω λοιπόν, το F του πιανού. Από το F του 1 δεύτερο θέλω μόνο, θέλω και το F του μηδενός. Το F του μηδενός λοιπόν τι θα είναι, ανάμεσα στο μη μικρό και στο μη κεφαλαίο. Ναι. Έχετε κάποια αντίρρηση? Α, το F του μηδενός, δεν είναι λάθος αυτό που έγραψα, ότι είναι μεγαλύτερος του μη. Το πιο σωστό όμως, μάλλον το πιο ακριβές, είναι ότι είναι ίσο. Με το μη μικρό, δεν είναι? Και εδώ πάλι αυτό δεν είναι λάθος, αλλά το πιο ακριβές είναι να είναι μικρότερο. Το F του μηδενός βεβαίως και είναι μικρότερο, αφού αυτό είναι το μη κεφαλαίο και αυτό είναι το μη μικρό. Εντάξει, το σωστό είναι αυτό. Πάμε παρακάτω μετά. Δεν άκουσα. Α, ναι, έχεις δίκιο, γιατί θέλει 2 F του μηδενός. Οκ, πολλαπλασιάζουν το 2. 2 μη ίσον 2 F του μηδενός μικρότερο του 2 μη κεφαλαίο. Άλλο. Κάτι θα κάνουμε και με το ένα δεύτερο. Τι ίδιο θα κάνουμε με το ένα δεύτερο, δηλαδή τι. Γιατί είναι πρόβλημα το F του 1 δεύτερο, για πες μου Κωστή. Το F του 1 δεύτερο είναι καθαρά μεγαλύτερο από το μη μικρό και από το μη κεφαλαίο, το βλέπετε και στο σχήμα σας, ρε παιδιά. Το 1 δεύτερο είναι εδώ, οπότε αφού είναι γνήσιος άφησα, το F του 1 δεύτερο είναι εδώ και είναι ανάμεσα στο μη μικρό και στο μη κεφαλαίο και δεν μπορεί να είναι ίσα. Θα το πολλαπλασιάσουμε κάτι? Όχι, γιατί εδώ δεν έχει τίποτα, δεν έχει συντελεστή. Το ξαναγράφω εδώ για να είναι το ένα κάτω από το άλλο. Και ποιο άλλο θέλω? Και το F του 2 που θα κάνει τι? Ίσον με τη μέγιστη και μεγαλύτερο την ελάχιστη. Θα το πολλαπλασιάσω, ναι. Με το 2 θέλει εδώ. Και μετά τι θα κάνω? Θα τα προσθέσουμε κατά μέλη και θα πάρω 5 μη μικρό, μικρότερο του 2F του μηδενός και F του 1 δεύτερο και 2F του 2. Α, μικρότερο του 5 μη. Έχετε καταλάβει γιατί εδώ πέρα βάζω μικρότερο? Γιατί έχω ίσον, μικρότερο. Παιδιά, όταν προσθέτω κατά μέλη ανισότητες, το ίσον εντάξει είναι πολύ ισχυρό. Αλλά δεν βάζω μικρότερο ίσον, βλέπετε. Βάζω μόνο μικρότερο. Για να βάλω μικρότερο ίσον, τι θα έπρεπε να συμβαίνει? Θα έπρεπε να έχουν όλοι ίσον. Ναι. Όχι. Αν είχαν όλοι ίσον, δηλαδή αν είχε και αυτό ίσον και αυτό ίσον, θα βάζα ίσον εδώ. Δεν έχει, δεν βάζω. Πρέπει να έχουν όλοι ίσον για να βάλω το ίσον. Από τη στιγμή λοιπόν που οι δύο έχουν μικρότερο και ένας μόνο ίσον, βάζω μόνο το μικρότερο. Εντάξει. Ωραία. Το ίδιο και στο δεύτερο. Και στην άλλη στήλη, εδώ δηλαδή, έχουν μικρότερο ίσο, θα βάλω μόνο το μικρότερο. Μετά τι κάνω? Διαιρώ με ποιο? Με το 5 και παίρνω μη μικρότερο, αυτό το λέω S γιατί αρκετά, S πέμπτα μικρότερο του μη κεφαλαίου και αυτό εδώ πέρα είναι το γνωστό και μη εξαιρεταίο ήτα, που βλέπετε δεν μπορεί να κάνει μη μικρό, ούτε να κάνει μη κεφαλαίο. Ναι, δεν έχει ίσον. Που αυτό είπαμε ότι είναι το F του 2 και αυτό εδώ πέρα είπαμε ότι είναι ποιο? Το F του μηδενός. Και έτσι λοιπόν μπορείτε να πείτε, επειδή F είναι συνεχής, από θεώρημα ενδιαμέσων τιμών, προσέξτε, υπάρχει ένα τουλάχιστον τι ξι που ανήκει πού? Στο 0,2 ανοιχτό, αφού δεν έχει ίσον εδώ και εδώ, έτσι ώστε το F του ξι τι να κάνει? Αυτό το μεσαίο, το ήτα. Το λέω τώρα ήτα για ταχύτητα. Όμως, η συνάρτηση είναι γνησίως αύξουσα. Αυτό εδώ το ήτα είναι κάπου εδώ. Και έτσι, μπράβο. Άρα εδώ υπάρχει ένα ήτα, ένα ξι, που το F του ξι να κάνει ήτα. Και επειδή λοιπόν η F είναι γνησίως αύξουσα ή γενικά γνησίως μονότονη, το ξι είναι μοναδικό. Εντάξει. Άρα υπάρχει μοναδικό ξι, ώστε το F του ξι να κάνει αυτό το άθροισμα. Σύμφωνοι? Το θέλει χ0, θα το πείτε χ0, παιδιά, όπως το θέλει η άσκηση. Εντάξει. Οκ, τα λέμε. Για να συνεχίσουμε τώρα, θέλω εσείς
να μου κάνετε μια πολύ ωραία ασκησούλα που είναι συνδυαστική και έχει και άλλα πραγματάκια από τα παλιά. Την 329. Να κάνουμε ένα πλάνο να θυμηθούμε μερικά πράγματα πρώτα, πριν τη λύσετε μόνοι σας. Για να κάνουμε ένα πλάνο. Η F είναι συνεχής στο κλειστό 2,3. 329. Λοιπόν, και έχετε μια διπλή ανισότητα εκεί πέρα που λέει 6 επί ημίτρονο του χ πλην 3, μικρότερο ίσο του χ πλην 3 επί f του χ, μπλα μπλα. Η χ να ανήκει στο κλειστό 2,3 και επίσης το όριο μιας παράστασης που έχει μέσα την f του χ κάνει 4 και θέλετε να αποδείξετε ότι υπάρχουν χ1, χ2 μέσα στο ανοιχτό 2,3 ώστε το f του χ1 να κάνει ένα δεύτερο, δηλαδή η f να παίρνει την τιμή ένα δεύτερο και επίσης η f να παίρνει την τιμή 5 δεύτερα. Λοιπόν, μήπως έχετε καμιά ιδέα πώς θα ξεκινήσουμε? Για πες, Μέρη. Λοιπόν, ναι, είναι πάρα πολύ λογικό να θέσουμε J του Χ αυτήν, η μεθοδολογία του θέτω, Να τη θέσουμε J του Χ, το όριό της θα κάνει 4, να λύσω ως προς F του Χ, να περάσω όρια και να βρω ποιο. Το όριο της F του Χ, με Χ να τίνει στο 2, που θα είναι το F του 2 γιατί η F είναι συνεχής στο κλειστό 2,3. Έτσι μπορώ να βρω το F του 2. Μετά, άλλο. Αυτή δεν την πλησιάζει κανείς από ό,τι καταλαβαίνω, έτσι. Κανείς δεν ασχολείται μαζί της. Αμέσως πήγατε εδώ γιατί θυμηθήκατε τη μεθοδολογία του θέτω. Αυτή είναι μια διπλή ανισότητα. Για πες, Κυριακή. Ναι, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Την ευχή μας και την τζε του χ μας. Και την τζε του χ μας. Έλα, πες, Κυριακή. Να διαιρέσουμε με το χ πλην 3, γιατί έτσι θα φτιάξουμε τι. Την f του χ που θα είναι, πες, Χάρη. Θα διαλύσουμε το χ πλην 3, αλλά θα αλλάξει φορά γιατί είναι το 2,3. Α, μπράβο. Κοίτα, μετά το επόμενο ερώτημα ήταν θα διαιρέσουμε το χ πλην 3, αλλά δεν πρέπει να πάρω πετό σαν θετικό ή αρνητικό. Στη συγκεκριμένη, αλλά να σας πω κάτι και γενικά, θα σας πω τι εννοώ. Εδώ, επειδή το χ ανήκει στο κλειστό 2,3, βέβαια εδώ που θα διαιρέσουμε το χ πλην 3 θα πούμε ανήκει, θα είναι μικρότερο του 3 σίγουρα, αναγκαστικά, λόγω του πεδίου ορισμού. Αλλά ούτως ή άλλως, παιδιά, αν το πεδίο ορισμού μας ήταν μεγαλύτερο και το χ μπορούσε να τίνει και στο 3 πλην και στο 3 συν, δεν χρειάζεται να πάρω και το χ να είναι μικρότερο του 3 και άλλη περίπτωση το χ να είναι μεγαλύτερο του 3. Γιατί δεν χρειάζεται? Γιατί μπορώ να πάρω μία από τις δύο. Καλά, αν ήταν να πάρω, θα παίρνα για χ μεγαλύτερο του 3, να μην χρειάζεται να αλλάζω για τις φορές γιατί βαριέμαι. Για πες μου, Άρη. Νομίζω επειδή το όριο της f του χ υπάρχει. Η f είναι τι? Συνεχής. Άρα, εφόσον είναι συνεχής, μια συνάρτηση, το όριο της f του χ με χ να τίνει στο 3 πλην και το όριο της f του χ με χ να τίνει στο 3 συν είναι το ίδιο και κάνει f του 3 υποχρεωτικά. Το ξέρω ότι είναι συνεχής, οπότε οποιοδήποτε πλευρικό όριο με βολεύει για να βρω το f του 3. Αν όμως δεν ήξερα ότι είναι συνεχής, θα έπρεπε να πάρω πλευρικά, δηλαδή να βρω το όριο της f του χ και στο 3 πλην και στο 3 συν και να αποδείξω ότι είναι ίσα και κάνουν f του 3 για να βρω ότι είναι συνεχής. Το ξέρω ότι είναι συνεχής, άρα θα έπαιρνα ένα από τα δύο πλευρικά. Τώρα όμως αναγκαστικά θα πάρω στο 3 πλην, γιατί με περιορίζει το πεδίο ορισμού από το δεδομένο μου. Άρα θα πάρετε αυτή, θα διαιρέσετε με το χ πλην 3 που θα είναι αρνητικό, θα πείτε για χ μικρότερο του 3 και θα κάνετε μετά των τιμών των ακραίων. Τι είναι αυτό, μου θυμίζει λίγο σκεφτικά. Τι είναι το τιμών των ακραίων? Ω, Παναγία μου, μέγιστη και ελάχιστη τιμή θα κάνω. Jesus. Πες. Ενδιαμέσων. Καλό τώρα όταν βλέπετε ανισότητα θα σκέφτεστε το ενδιαμέσων. Κριτήριο παρεμβολής, ρε παιδες. Θα έχετε την f του χ, ό,τι μάθαμε ξεχάσαμε το προηγούμενα. Θα έχουμε ότι η f του χ είναι ανάμεσα. Σας είπα ότι είναι συνδυαστική άσκηση. Η f του χ θα είναι ανάμεσα σε δύο άλλες. Θα βρείτε το όριο αυτών των δύο άλλων, που θα είναι το ίδιο προφανώς, και θα βρείτε από κριτήριο παρεμβολής και το όριο της f του χ με χ να τίνει στο 3 πλην, που θα κάνει ποιο το όριο της f του χ με χ να τίνει στο 3 πλην θα σας δώσει το f του 3. Και έτσι λοιπόν θα έχετε βρει το f του 3 από το κριτήριο παρεμβολής, το f του 2 από το θέτο και j του χ κτλ. Και μετά βλέπουμε. Εντάξει, αυτό το κάνετε τώρα και το συζητάμε σε λίγο. Λοιπόν, όπως είπαμε και προηγουμένως, τα κάνατε όλοι μια χαρά. Πήρατε αυτή εδώ πέρα, την είπατε j του χ, την f του χ προς 2 πλην χ
Είπατε ότι το όριό της με χ να τίνει στο 2 κάνει 4. Λύσατε ως προς f του χ, που θα κάνει j του χ επί χ, 2 πλην χ. Περάσατε όρια, το κάνω τώρα λίγο συνοπτικά. Το όριο της f του χ με χ να τίνει στο 2 θα το γράψετε, παιδιά, αναλυτικά. Πόσο κάνει αυτό 4 επί 0. Θέλω να φαίνεται το 4 επί 0, ότι κάνει 0. Γιατί όταν έχετε ένα γινόμενο, μην γράφετε κατευθείαν ότι κάνει 0, γιατί μπορεί το ένα από τα δύο όρια να κάνει άπειρο. Οπότε άπειρο επί 0 είναι απροσδιοριστία και πρέπει να σκεφτείτε κάτι άλλο να κάνετε. Τέλος πάντων και λέτε, αφού η f είναι συνεχής, μπλα μπλα μπλα, το γράφετε, άρα το f του μηδενός κάνει 0. Μία σχέση. Μετά πάτε, είπαμε σε αυτήν εδώ, ας την πω 1 και λέω από την 1 για χ μικρότερο του 3, οπότε το χ πλην 3 είναι αρνητικό, διαιρώ, αλλάζει η φορά, διαιρώ έτσι παιδιά, δεν πάει η ημίτονο του χ πλην 3 προς χ πλην 3, το χ πλην 3 δεν μπορεί να μπει μέσα στο ημίτονο και να κάνει μονάδα. Βλέπετε το λέω έτσι πολύ, μια απάθεια, ήρεμα. Δεν συγχύζομαι, αυτά που λέτε. Λέω αν το είπατε ποτέ, δεν αποκλείετε εσείς, λέω γενικά. F του χ, μικρότερο ίσο, το χ τετράγωνο πλην 9, φυσικά το γράφετε χ πλην 3 επί χ συν 3. Ναι, είπα να αλλάξω τη φορά, αλλά είναι στη φάση που συγχυζόμουν, καταλάβατε. Το είπα να αλλάξω τη φορά, αλλά μία που το είπα, μία που το ξέχασα. Εντάξει, ωραία. Αλλάζουμε τη φορά, γιατί... καλά όχι ότι θα αλλάζει τίποτα, αλλά δεν είναι σωστό, αφού το είπαμε. Αφού το χ πλην 3 είναι αρνητικό. Ωραία, και μετά τι κάνουμε, καλά απλοποιείται αυτό. Και καλό θα είναι να παίρνετε ξεχωριστά αυτό το όριο, μαζί με το 6, ξεχωριστά αυτό το όριο, και μετά να λέτε από κριτήριο παρεμβολής, άρα και το όριο της f του χ θα κάνει το ίδιο, με χ να τίνει στο 3 πλην. Λέτε λοιπόν, το όριο του 6 επί ημίτονο του χ πλην 3 προς χ πλην 3, με χ να τίνει στο 3 πλην, το σωστό είναι, παιδιά, να ονομάσετε u, το χ πλην 3 είναι σύνδετη συνάρτηση. Και να πάρετε όριο 6 ημίτονο του u προς u. Το u προφανώς τίνει στο 0, αφού το χ τίνει στο 3. Μπορείτε να το γράψετε από κάτω, άρα αυτό θα σας κάνει 6 επί 1, δηλαδή 6. Καλά, τώρα αυτό είναι πιο χαζό, πεθαίνει αυτό το όριο. Ότι το όριο του χ και 3 με χ να τίνει στο 3 πλην σας κάνει 6. Οπότε λέτε άρα από κριτήριο παρεμβολής ολόκληρη τη λέξη και το όριο της f του χ με χ να τίνει στο 3 πλην κάνει 6 και κάνει f του 3 αφού η f είναι συνεχής και στο 3. Εσάς σας ενδιαφέρει αυτό. 3 πλην είναι. Ρε παιδιά, να το ξεκαθαρίσουμε. Όχι επειδή αυτή είναι αριστερά είναι 3 πλην και αυτή είναι δεξιά είναι 3 συν. Όλα δουλεύουν στο ίδιο πλευρικό όριο. Εντάξει. Θέλω και την αριστερή συνάρτηση και τη δεξιά να βρω το όριό της στην ίδια θέση. Εντάξει. Οκ. Στο ίδιο πλευρικό. Λοιπόν, έχουμε ότι το f του μηδενός κάνει 0, οπότε κάνουμε ένα σχηματάκι. Ουσιαστικά τα προηγούμενα δεν μας αφορούν πια, οπότε τα σβήνω. Κρατάω μόνο το f του μηδενός που κάνει 0. Δεν με νοιάζουν όλα αυτά πια. Ούτε αυτό. Το σβήνω. Κάνω ένα μικρό σχήμα. Δεν είναι απαραίτητο, παιδιά, να κάνετε σχήμα καθόλου. Ναι. Ναι, το f του 2 κάνει 0. Αυτό ήθελα να πω. Ναι. Γιατί ήταν το όριο της f του χ με χ να τίνει στο 2. Το f του 2 κάνει 0, ναι. Εδώ είναι το 2, το f του 2 κάνει 0, άρα η συνάρτηση σας περνάει από εδώ. Και το f του 3 κάνει 6, ας υποθέσουμε ότι το 3 είναι εδώ. Και κάνει 6, ας πούμε ότι είναι εδώ το 6. Εντάξει. Η συνάρτηση σας λοιπόν περνάει από αυτές τις δύο θέσεις. Δεν με νοιάζει όπως περνάει τώρα, κάνω μια χασομάρα. Το θέμα είναι ότι η συνάρτηση σας παίρνει την τιμή 0 και παίρνει και την τιμή 6. Άρα σίγουρα θα πάρει όλα τα υπόλοιπα από το θεώρημα διαμέσων τιμών γιατί είναι συνεχής. Ποια υπόλοιπα θέλουμε να πάρει? Το 1 δεύτερο και το 5 δεύτερο. Εντάξει, αν θέλετε, μπορείτε να τα γράψετε αναλυτικά ένα-ένα, μπορείτε να τα γράψετε και όλα μαζί. Δηλαδή να πείτε ότι το 1 δεύτερο είναι πιο μικρό από το 5 δεύτερο που είναι 2,5 και το 1 δεύτερο είναι μεγαλύτερο από το 0 και μικρότερο από το 6. Το οποίο 0 είναι το f του πιανού, 2, και το 6 είναι το f του 3. Μπορείτε να τα γράψετε και όλα μαζί. Να τελειώνει η ιστορία. Ναι. Εάν έχετε δύο τέτοιες τιμές. Και έτσι λοιπόν το 1 δεύτερο και το 5 δεύτερα παίζουν το ρόλο του ήτα που λέμε από τη θεωρία. Γράφετε αυτό είναι το f του α και το f του β.
Η F λοιπόν είναι συνεχής στο διάστημα κλειστό 2,3, άρα από το θεώρημα διαμέσων τιμών δεν ξέρω μονοτονία και έτσι δεν ξέρω αν είναι μοναδικά αυτά. Υπάρχουν χ1, χ2, τέτοια ώστε το F του χ1, πού θα είναι αυτά μέσα, που ανήκουν στο 2,3, ώστε το F του χ1 να κάνει ένα δεύτερο και το F του χ2 να κάνει 5 δεύτερο. Αυτό είναι το θεώρημα διαμέσου τιμών. Λοιπόν, εντάξει, η άσκηση είναι κλασική θεωρήμα μέγιστης και ελάχιστης. Λέτε λοιπόν η F είναι συνεχή στο κλειστό 0,3, το γράφετε αυτό. Άρα έχει μια ελάχιστη μη μικρό και μια μέγιστη μη κεφαλαίο. Τα λέτε, αυτά όλα που λέω τα γράφετε. Άρα η F του χ είναι ανάμεσα στο μη μικρό και στο μη κεφαλαίο για κάθε χ που ανήκει στο κλειστό 0,3. Ωραία. Εσείς θέλετε το F του χ1 και το F του χ2. Τα χ1... δεν ξέρω, από μόνο του θέλει να φύγει. Τα χ1 και χ2 ανήκουν στο κλειστό 0,3, οπότε λέτε άρα, αυτό γράφετε, το χ1, χ2 ανήκουν στο κλειστό 0,3, άρα και το F του χ1 θα είναι ανάμεσα στο μη μικρό και στο μη κεφαλαίο και το F του χ2 επίσης. Και επειδή θέλετε 2 F του χ2, λέτε αυτή είναι 1, άρα 2 μη πολλαπλασιάζεται, γιατί θέλετε 2 F του χ2, μικρότερο ίσο του 2 μη κεφαλαίο, τι λέτε 2, για να μην τις ξαναγράφω. Τι κάνω λοιπόν, τη 2 και την 1 τις προσθέτω, γιατί θέλω F του χ1 και 2 F του χ2. Από την 1 και 2 λοιπόν παίρνω ότι 3 μη μικρό, γιατί έχω αυτό συν αυτό προσθέτω, μικρότερο ίσο του F του χ1 και 2 F του χ2, μικρότερο ίσο του 3 μη κεφαλαίο. Εντάξει. Διαιρώ με το 3 προφανώς, άρα έχω το μη μικρό είναι ανάμεσα στο F του χ1 και 2 F του χ2 προς 3 μικρότερο ίσο του μη κεφαλαίου. Εντάξει. Τώρα εδώ, αν θέλουμε να είμαστε πολύ τυπικοί, όχι ότι είναι και πολύ απαραίτητο και τίποτα σπουδαίο και σοβαρό, για να θεωρήσω ότι αυτό εδώ πέρα είναι μία ενδιάμεση τιμή ήττα που παίρνει η συνάρτησή μου, τι λέω ήττα τώρα για να μην χρονοτριβώ, έτσι. Ναι, αλλά προσέξτε λίγο, υπάρχει ένα προβληματάκι πολύ μικρό, ασήμαντο, ότι αυτό το μη μικρό και το μη κεφαλαίο δεν ξέρω αν ταυτίζονται. Εντάξει, αν θέλω να είμαι πολύ τυπική, θα σας πω τώρα γενικώς τι κυκλοφορεί και πώς γράφονται. Άρα λοιπόν παίρνω δύο περιπτώσεις, γιατί δεν ξέρω αν η συνάρτησή μου είναι μη σταθερή και λέω, αν η F είναι μη σταθερή, εντάξει, οπότε σε αυτή την περίπτωση τι θα σημαίνει, το μη μικρό είναι διαφορετικό από το μη κεφαλαίο, η ελάχιστη και η μέγιστη, τότε από θεώρημα διαμέσων τιμών, αυτό το πράγμα είναι ανάμεσα στη μη μικρό και στη μη κεφαλαίο, υπάρχει ένα τουλάχιστον, πώς το θέλει, χ0, που ανήκει στο κλειστό 0,3, έτσι ώστε το F του χ0 να κάνει πιο αυτό το ήττα που θέλει. Και ουσιαστικά έχω τελειώσει. Ναι. Για πρόσεξε τώρα μια λεπτομέρεια. Αν η F ήταν σταθερή, για κάθε χ που ανήκει στο κλειστό 0,3 εννοείται, αυτό είναι το πεδίο ορισμού της, τότε, όπως καταλαβαίνετε, το μη μικρό θα ήταν ίσο με το μη κεφαλαίο και θα έκανε πόσο. Σε το έχω πει. Η F του χ είναι σταθερή, άρα η ελάχιστη και η μέγιστη ταυτίζονται με τι. Η ελάχιστη και η μέγιστη μια σταθερή δεν είναι ίδια σταθερή. Άρα θα κάνει σε. Που σημαίνει ότι άμα πάτε στη σχέση 2, παρατηρήστε ότι καταρχήν αυτό εδώ το ήττα, αυτό εδώ πέρα θα κάνει σε, αυτό θα κάνει σε, και αυτό εδώ πέρα θα κάνει σε και 2 σε προς 3 θα κάνει σε. Άρα λοιπόν το ήττα θα είναι σε και 2 σε προς 3, δηλαδή θα κάνει σε. Άρα αυτή εδώ την τιμή ήττα υπάρχει περίπτωση να μην την πάρει συνάρτησή μου, αφού κάνει σταθερά. Και θα την πάρει μία φορά, όλες τις φορές. Άρα, για κάθε χ που ανήκει στο κλειστό 0,3, τι ισχύει. Ισχύει ότι το F του χ κάνει σε, δηλαδή κάνει ήττα. Δεν υπάρχει δηλαδή ένα μόνο χ, ένα τουλάχιστον, είναι για όλα τα χ που βρίσκονται εκεί μέσα. Θα μπορούσατε βέβαια να μην το κάνετε τόσο αναλυτικά και να πείτε προσέξτε μία εναλλακτική που θα σας δώσω. Μία εναλλακτική, για να μην πάρετε αυτές τις δύο περιπτώσεις εδώ, παιδιά, είναι όταν φτάσετε εδώ
να πείτε ότι άρα το f του χ1 και 2f του χ2 τρίτα, που το είπα ήτα και δεν το χρησιμοποίησα, ανήκει στο κλειστό μη μικρό κόμμα μη κεφαλαίο. Τώρα βέβαια θα μου πεις, εντάξει ρε παιδί μου, αν αυτά τα δύο, τα μη μικρό και μη κεφαλαίο, ταυτίζονται, τότε θα μπορούσε να ήταν μόνο σύνολο αυτό, έτσι. Και θα περιείχε το σε μόνο, Μπορούμε να το γράψουμε και έτσι, οριακά. Δηλαδή θα μου πεις τώρα, λες ένα διάστημα που τα άκρα του θα είναι ίδια. Άρα θα είναι ένα σημείο ουσιαστικά. Μπορείτε να το γράψετε και αυτό. Άρα, από θεώρημα διαμέσων τιμών ή και τίποτα να μην γράψετε. Όταν μια τιμή βρίσκεται μέσα σε ένα υποσύνολο του συνόλου τιμών, σίγουρα η συνάρτηση μην την παίρνει. Και επειδή λοιπόν η f είναι συνεχής, υπάρχει ένα τουλάχιστον χ0 που ανήκει στο κλειστό 0,3, έτσι ώστε το f του χ0 να κάνει αυτό όλο το ήτα που έχουμε πει εδώ. Εντάξει. Ναι. Εντάξει, λεπτομέρεια τώρα αυτό εδώ. Ναι, μόνο ουσιαστικά έχει τελειώσει. Απλά όταν φτάνεις εδώ, ότι το f του χ0 κάνει ήτα, το ήτα ποιο είναι? Δεν είναι το f του χ1 και 2f του χ2 τρίτα. Εντάξει, απλά κάνεις χιαστή για να έρθει το 3 εδώ, γιατί έτσι στο ζητάει. f του χ1 και 2f του χ2 ίσον 3f του χ0. Είναι πολύ τυπικό το θέμα πια. Εντάξει. Okay. Λοιπόν, στη 306 που είναι πολύ όμορφη όντως, θέλω να παρατηρήσετε τα εξής. Σας δίνει εδώ μία σχέση. Βλέπετε εδώ ότι έχετε f του 0 και f του 1. Δεν είναι παράλογο εδώ να το φέρετε έτσι, δηλαδή να πείτε ότι το f του 0 και f του 1 ισούται με το f του 2 και f του 3, να το σκεφτείτε έτσι. Ναι. Το f του 0 είναι διαφορετικό του f του 1 και το f του 2 διαφορετικό του f του 3. Να δείξετε ότι υπάρχει ένα χ0 που ανήκει στο ανοιχτό 0, 1, ώστε να ισχύει αυτή η σχέση. Θα φαντάζομαι ότι εδώ όλοι κάνατε τι? Όλοι. Πολυζάνο. Δηλαδή τα φέρατε μπροστά, ονομάστε συνάρτηση 2f του χ, ναι, τη συνάρτηση 2f του χ πλην f του 0 πλην f του 1, z του χ και την κάνετε πολυζάνο στο 0,1. Λοιπόν, εγώ θα κάνω κάτι άλλο, για να μην κάνω πολυζάνο, γιατί είναι πολύ συνηθισμένο και καλά κάνατε και μια χαρά είναι. Λοιπόν, για προσέξτε με λίγο. Θέλω να παρατηρήσετε κάτι, ότι ουσιαστικά εδώ, άμα λύσετε ως προς f του χ0, θα πάρετε αρκεί το f του χ0 να κάνει f του 0 και f του 1 δεύτερο. Ξέρω ότι το f του 0 είναι διαφορετικό του f του 1 και χωρίς βλάβη ας υποθέσουμε ότι εδώ είναι το f του 0 και καλά είναι πιο μικρό και ας πούμε ότι εδώ είναι το f του 1. Εντάξει, τέλειο στοιχεία. Συμφωνεί. Η συνάρτησή μου λοιπόν πάει από το f του 0 στο f του 1, κολοτούμπες κάνει, τα έχουμε πει, δεν ξέρω πώς πάει, δεν με αφορά. Δεν ξέρω αν είναι γνησίως μονότονη. Λοιπόν, το f του 0 είναι εδώ και το f του 1 είναι εδώ. Το f του 0 είναι f του 1 δεύτερα. Έχετε υπόψη σας πού θα βρίσκεται? Το ημιάθροισμα. Γενικά, άμα πάνω σε έναν άξονα έχετε οριζόντιο ή κατακόρυφο, δηλαδή στον άξονα το χ, στον άξονα το ψ, έχετε το α και το β. Το α και β δεύτερα που είναι, ακριβώς, στη μέση. Το ημιάθροισμα λοιπόν είναι ακριβώς στη μέση και ανάποδα να είναι. Και εδώ να είναι το β και εδώ να είναι το α, πάλι στη μέση είναι. Άρα λοιπόν το f του 0 και f του 1 δεύτερα είναι εδώ. Είναι πολύ εύκολο να το αποδείξετε, δεν χρειάζεται να το αποδείξετε. Αλλά το f του 0 και f του 1 δεύτερα είναι ανάμεσα, λέω, στο f του 0 και στο f του 1. Βέβαια, για να γράψω κάτι τέτοιο, πρέπει να πω ότι έστω ότι το f του 0 είναι μικρότερο του f του 1. Γιατί έχουμε μόνο ότι είναι διαφορετικά. Και ανάποδα να το βάλετε, ότι το f του 1 είναι πιο μικρό από το f του 0, πρέπει να πείτε έστω ότι το f του 0 είναι πιο μικρό από το f του 1. Για να χρησιμοποιήσετε αυτή τη σειρά, αλλά και ανάποδα να τα παίρνετε το ίδιο θα βγει. Γιατί δεν κάνουμε μπολζάνο, γιατί είμαστε. Όχι, δεν θέλω να κάνουμε μπολζάνο, γιατί το ξέρετε, το έχετε συνηθίσει, είναι εύκολο. Θέλω να σας δείξω και το θεώρημα διαμέσων τιμών σαν εξάσκηση. Δεν είσαστε υποχρεωμένοι να κάνετε γενικά θεώρημα διαμέσων τιμών. Όταν θέλετε το f του χ0 να πάρει μία τιμή και είναι νούμερο, είναι λίγο πιο γρήγορο να κάνεις θεώρημα διαμέσων τιμών παρά να τα φέρνεις μπροστά νωρίς συνάρτηση και να τις κάνεις μπολζάνο. Εντάξει, εκτός και αν βλέπεις ότι δεν σου κάθεται, δεν βγαίνει. Και νομίζω ότι με τον Bolzano μπορείς να έχεις πιο πολλές επιλογές. Το κάνεις έτσι. Ναι. Λοιπόν, προσέξτε τώρα εδώ. Επειδή λοιπόν αυτό είναι το γνωστό ήτα και η f είναι συνεχής στο κλειστό 0,1, άρα από θεώρημα ενδιαμέσων τιμών υπάρχει ένα τουλάχιστον χ0 που ανήκει στο 0,1, έτσι ώστε το f του χ0, τίποτα παιδιά, αυτό εδώ είναι, ένα τουλάχιστον χ0,
έτσι ώστε το f του χ0 να κάνει. Ένα τουλάχιστον μπορεί να είναι και περισσότερο, αλλά δεν το ξέρω. Το f του χ0 τι να κάνει, f του 0 και f του 1 δεύτερα. Συμφωνείτε? Και έτσι τελείωσε. Κάντε και μια χιαστή με το 2 και τελείωσε το πρώτο ερώτημα. Εντάξει. Οκ. Θα τα πούμε. Λοιπόν, είτε το κάνετε με θεώρημα Μπολζάνο ή με το θεώρημα ενδιαμέσων τιμών, το πρώτο ερώτημα είναι εύκολο. Εντάξει. Αποδείξαμε λοιπόν ότι υπάρχει ένα χ0, ώστε το f του χ0 να κάνει f του 0 και f του 1 δεύτερα και το έχουμε και στο σχήμα μας, έτσι. Στο δεύτερο ερώτημα, σας λέει να αποδείξετε ότι υπάρχει τουλάχιστον μια οριζόντια ευθεία που τέμει τη γραφική παράσταση σε δύο τουλάχιστον σημεία. Ουσιαστικά τι σημαίνει αυτό, ας πούμε για να μην κάνω άλλο σχήμα. Το ότι υπάρχει οριζόντια ευθεία που τέμει τη γραφική παράσταση της F σε δύο σημεία θα μπορούσε να είναι αυτή, θα μπορούσε να είναι οποιαδήποτε. Τώρα έτσι όπως την... εδώ ας πούμε, αυτή η τελευταία κίτρινη που έφερα, τέμνει την F σε τρία σημεία, αυτή σε τουλάχιστον δύο. Τι σημαίνει γραφικά ότι υπάρχει οριζόντια ευθεία που τέμνει τη γραφική μου παράσταση τουλάχιστον δύο σημεία? Τι σημαίνει αυτό, ότι η συνάρτησή μου... Ότι δεν είναι γνησιός μονόφωνο. Ναι, δηλαδή βασικά δεν είναι... 1/1. Δεν είναι 1/1. Δηλαδή, ναι, υπάρχουν δύο διαφορετικά χ που μου δίνει το ίδιο ψ. Δηλαδή, άμα μου βγάλετε ότι το f του χ0 που έχουμε βρει τώρα εδώ και δεν μπορεί να είναι τυχαίο, ισούται με ένα άλλο f του ξ, αλλά τα χ0 και τα ξ να είναι διαφορετικά, δηλαδή, άμα βγάλετε το f του 1, ισούται με το f του 5, ας πούμε, γενικά μιλάω. Δεν σημαίνει ότι η συνάρτησή μου δεν είναι 1/1 και επομένως, αν το f του 1 είναι ίσο με το f του 5, δηλαδή, άμα κάνω ένα σχήμα, όταν ας πούμε έχετε ότι το f του 1 ή αν θέλετε εδώ υπάρχει ένα χ0 και εδώ υπάρχει ένα ξ, ώστε το f του χ0 και το f του ξ να είναι τα ίδια, σημαίνει ότι αυτή η ευθεία που περνάει από το χ0,f του χ0 και το ξ,f του ξ και είναι μια οριζόντια, τέμει τη γραφική παράσταση σε τουλάχιστον δύο σημεία που είναι αυτά τα δύο. Άρα η συνάρτηση δηλαδή δεν είναι 1/1, θα μπορούσα να σας το ζητήσει έτσι, να αποδείξω ότι f δεν είναι 1/1. Που είναι ισοδύναμο με το ότι υπάρχει οριζόντια ευθεία που τέμει τη γραφική σας παράσταση σε τουλάχιστον δύο σημεία. Ουσιαστικά αυτό θέλουμε να αποδείξουμε. Τώρα, πρέπει να σκεφτούμε γιατί μας δίνει... Εντάξει, εμείς βρήκαμε το f του 0 και f του 1 δεύτερα, αλλά αυτό το f του 2 και το f του 3 γιατί το δίνει? Όπως πούμε, κάποιο ρόλο θα παίζει, ρε παιδιά, δεν μπορεί να μας δίνει δεδομένα και να μην τα φτιάξουμε πουθενά. Έχουμε το 0,1 και μου δίνει και το 2,3. Ας βάλω και το 2,3. Ας πούμε το 2 να είναι εδώ και το 3 να είναι εδώ. Και η συνάρτηση με το μεταξύ υπάρχει και στο 2 και στο 3, γιατί είναι συνεχής στο 2,3, που σημαίνει μπορώ να τη συνεχίσω. Έτσι. Απλά αυτή πρέπει να κατέβει σίγουρα για να πάρει. Όχι, και μπορεί να μην κατέβει. Τι μπορώ να κάνω στο 2,3? Ό,τι έκανα και στο 0,1. Δηλαδή, θέλω να παρατηρήσετε κάτι. Υπάρχει κάπου το f του 2, που δεν το ξέρω ποιο είναι, μπορεί να κάνω ένα άλλο σχήμα. Και υπάρχει κάπου το f του 3, που επίσης δεν το ξέρω. Αλλά κάντε ένα άλλο σχήμα για να μην πήξουμε το... Μου έπεσε το στυλό, για να μην ανησυχήσετε. Για να μην μπλέξουμε εδώ, κάνω ένα άλλο σχηματάκι. Υπάρχει το f του 2 και το f του 3. Η συνάρτηση μου βαίνει ορισμένη στο κλειστό 0,3. Αλλά παίρνω το 2 και το 3 εγώ τώρα εδώ. Κάπου παίρνει το f του 2, ούτε ξέρω ποιο είναι. Κάπου παίρνει το f του 3, εντάξει. Η συνάρτηση μου βέβαια έρχεται και στο f του 0, δεν ξέρω τι κάνει τώρα. Ας πούμε ότι κάνει αυτή τη δουλειά. Συμφωνεί εδώ. Και αφού αυτό είναι το f του 2 και αυτό είναι το f του 3 και η συνάρτηση είναι συνεχής, εδώ ακριβώς δεν θα είναι ποιο? Το f του 2 και f του 3 δεύτερα, που όμως το f του 2 και f του 3 δεύτερα είναι ακριβώς το ίδιο με το f του 0 και f του 1 δεύτερο. Για αυτό που μας δίνει εδώ. Εάν κάνετε πάλι την ίδια δουλειά, και πείτε δηλαδή ότι το f του 2 και f του 3 δεύτερα είναι ανάμεσα στο f του 2 και στο f του 3, που πρέπει να γράψετε αφού το f του 2 είναι διαφορετικό του f του 3, έστω ότι το f του 2 είναι μικρότερο από το f του 3, ή γράψτε ανάποδα, δεν με απασχολεί, εντάξει. Και να πείτε ότι αφού η f είναι συνεχής στο κλειστό 0,3, άρα και στο 2,3, από το θεώρημα ενδιαμέσων τιμών υπάρχει ένα tool
Ξ, ας το πω, που ανήκει πού τώρα όμως? Στο 2-3. Κάνω θεώρημα διαμέσων τιμών στο 2-3. F του 2, F του 3. Έτσι ώστε τι να συμβαίνει? Το F του αυτό είναι ανάμεσα στο F του 2 και στο F του 3. Από θεώρημα διαμέσων τιμών, αφού η F είναι συνεχής, υπάρχει ένα τουλάχιστον Ξ στο ανοιχτό 2,3, έτσι ώστε F του Ξ ίσον τι? F του 2 συν F του 3 δεύτερα. Θεώρημα διαμέσων τιμών. Νιώστε το. Αυτό το κάθε τι που είναι ανάμεσα σε δύο τιμές της συνάρτησης, F του α και F του β, F του κάτι και F του κάτι άλλο, είναι τιμή της συνάρτησης. Αυτό σημαίνει διαμέσων τιμών. Δηλαδή υπάρχει Ξ, Χ0, Γ, ό,τι θέλετε, ώστε το F του Ξ να κάνει αυτή την τιμή. Εντάξει. Όπως καταλαβαίνετε, για να μην το συνεχίσω, και προηγουμένως δεν βγάλαμε ότι το F του Χ0 κάνει πόσο? F του 0 και F του 1 δεύτερα. Όμως, για να ακούσω. Εδώ, πες μου Άρη. Ναι, έτσι, μπράβο. Αφού τα δεύτερα μέλη είναι ίσα, να την πω σχέση 1 αυτήν. Και θα πω λοιπόν από αυτές τις δύο και από τη σχέση 1, επειδή τα δεύτερα μέλη είναι ίσα, άρα τι θα έχω? F του Ξ ίσον F του Χ0. Ένα, είπα αυτήν εδώ. Από τη σχέση 1, από αυτές τις δύο έχω βάλει αγκιστράκι. Και τη σχέση 1 βγάζω F του Ξ ίσον F του Χ0. Όπου, παιδιά, τι? Αυτό είναι το Ξ και το Χ0 είναι εδώ. Δηλαδή, το Χ0 είναι διαφορετικό του Ξ. Αν τα κάνω σε ένα σχήμα τώρα, το Ξ ήταν εδώ και το F του Ξ τι έκανε και αυτό? Δεν έκανε F του 0 και F του 1 δεύτερα. Οπότε, έχω μια οριζόντια ευθεία. Ποια είναι η οριζόντια ευθεία που τέμνει τη γραφική παράσταση σε δύο σημεία? Αυτή εδώ που έφερα. Ποια δηλαδή? Η ψήσον, μπράβο, F του 0 και F του 1 δεύτερα ή F του 2 και F του 3 δεύτερα είναι η ίδια ευθεία, ούτως ή άλλως. Καταλάβατε τι είπα? Έδειξα λοιπόν ότι υπάρχει ένα Ξ στο 2-3 και ένα Χ0 στο 0-1, ώστε το F του Ξ και το F του Χ0 να κάνουν την ίδια τιμή. F του 0 και F του 1 δεύτερα. Έπρεπε δηλαδή να σκεφτώ να δουλέψω, δεν μου το ζήταγε, μόνος μου στο 2-3 με τον ίδιο τρόπο. Εντάξει? Αυτό. Πραγματικά είναι μια πολύ όμορφη άσκηση. Υπάρχουν δύο τρόποι. Θα τους κάνουμε και τους δύο. Ξεκινάω με τον πιο εύκολο. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, η F είναι συνεχής. Θυμίζουμε, η F είναι συνεχής στο R. Ισχύει αυτή η σχέση, ένα άθροισμα που κάνει 0, από τρεις τιμές της. Να αποδείξουμε ότι η F έχει μια τουλάχιστον ρίζα στο R. Εντάξει, όπου και αν μπορούσα να κάνω ο Μπολζάνος, οποιοδήποτε διάστημα της αρεσκίας μου. Δεν ξέρω, αφού έχω το 0, το 1 και το 2, θα μπορούσα να κάνω Μπολζάνο στο 0,1, στο 1,2, στο 0,2, οπουδήποτε τέλος πάντων, άμα τα κατάφερα. Προσέξτε όμως να θυμηθούμε πώς δείχνει ότι μια συνάρτηση έχει μια τουλάχιστον ρίζα προς το παρόν, με αυτά που έχουμε μάθει μέχρι τώρα. Πώς δείχνει ότι μια συνάρτηση έχει μια τουλάχιστον ρίζα? Ναι, Μπολζάνο στην ίδια την F, σε ένα διάστημα. Άλλος τρόπος. Πες μου, Αγγελή. Σύνολο τιμών. Έχω βρει το σύνολο τιμών της συνάρτησης και το 0 να ανοίξει το σύνολο τιμών. Άλλος τρόπος. Προφανή ρίζα. Άλλος τρόπος. Για πες, Γιάννη. Ναι, ρόλ στην αρχική. Δεν το έχουμε μάθει αυτό ακόμα. Το έχουμε αναφέρει απλά. Άλλος τρόπος. Να λύσουμε την F του Χ με το 0 όταν δεν την έχουμε καθόλου. Είναι σωστά, έχει δίκιο σε αυτό. Με τα περσινά, με τα παλιά. Να είναι πρώτου βαθμού η ευτυχία. Να χωρίσουμε γνωστούς από αγνώστους, να διαιρέσουμε το συντελεστή και όλα καλά. Ευτυχισμένες στιγμές του γυμνασίου, Πού το θυμήθηκες, Όχι, για όνομα του Θεού. Δεν την ξέρω την F καν. Τι? Το γράφουμε. Α, δεν πειράζει που το γράφουμε. Αυτό είναι μια ωραία περίπτωση. Όχι, όχι. Το γράφουμε. Το μάθημα είναι ζωντανό. Άρα, λοιπόν, κάνουμε τόσο ωραίο μάθημα. Λοιπόν, νομίζω ότι πρέπει να το μάθουν όλοι πια. Έτσι. Ακόμα δεν μας έχουν ανακαλύψει. Όταν. Καλησπέρα, πέρα για πέρα. Σε όλη την Ελλάδα, καλησπέρα, λοιπόν, τα φιλιά μου. Μετά από 3 ώρες συνεχόμενες με το ίδιο τμήμα, έτσι, μαθηματικά, νομίζω. Θέλετε να δώσετε, λοιπόν, χαιρετίσματα σε όλη την Ελλάδα? Έλα, ποιος θέλει? Λευτέρης, έλα. Τι φάση, Ο Γιάννης θέλει. Χαιρετίσματα στα παιδιά από την Κεφαλονιά, από τα Αργοστόλη, που δεν πήγα φέτος και πίνανε μπύρες χωρίς εμένα. Χαιρετισμούς, να είναι καλά. Αλλά τώρα δίνουμε πανελλαδικές. Δίνουμε πανελλήνιες.
Να πεις κάτι. Χαιρετίσματα στη Μόνικα Μπελούτσι στην Ιταλία. Έχω καιρό να τη δω τώρα τελευταία. Μου έχει λείψει. Αλλά μόλις τελειώσει οι πανελλαδικές, Όχι, θα έρθει τώρα τα Χριστούγεννα. όχι. Έχουμε διάβασμα τα Χριστούγεννα, να τα αφήσεις αυτά με τη Μόνικα. Όχι. Δεν θες να πεις κάτι, όχι. Να πεις κάτι. Οι υπόλοιποι δεν θέλουν να μιλήσουν, οπότε συνεχίζουμε την άσκηση. Οκ. Με αφορμή λοιπόν ότι όταν γράφουμε βίντεο είμαστε σοβαροί έτσι και δεν λέμε τέτοιες βλακίες. Και εγώ δεν θα το κόψω στο μοντάζ, θα το αφήσω αυτό. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, πάμε. Τα είπαμε όλα. Μέχρι τη Μόνικα Μπελούτσι φτάσαμε. Αλλά έναν τρόπο που θέλω, μου είπατε ρόλ στην αρχική, που δεν έχουμε κάνει ακόμα, αλλά δεν πειράζει, όλα τα ξέρετε εσείς. Μπολζάνο στην ίδια την F, προφανή ρίζα, το 0 ανοίξει το σύνολο τιμών. Θέλω ρίζα. Θέλω ρίζα, ναι, και την πρωτοβάθμια είπαμε. Μέχρι αυτή θυμηθήκαμε. Θέλω ρίζα. Θέλω ρίζα. Έστω ότι δεν έχει ρίζα, καμία. Ναι, όχι, δεν κάνω καμία πλάκα. Έστω λοιπόν... Όχι, δεν θέλω να πάει κανείς πουθενά. Εδώ. Σε λίγο. Έστω, τι. Δηλαδή, τι. Ότι η f του χ είναι διάφορη του μηδενός για κάθε χ που ανοίξει το r. Τι άλλο είναι η f. Άρα, τι θα κάνει η f. Εκτός από τούμπες. Τι άλλο θα κάνει. Έτσι, πράγμα. Συνεχής και διάφορη του μηδενός, άρα η f διατηρεί σταθερό πρόσημο. Δεν έχω κάποια τιμή της, έχω, για να πω ποιο είναι το πρόσημό της. Όχι. Τι σημαίνει σταθερό πρόσημο. Μπράβο. Δηλαδή, η f του χ είναι θετική για κάθε χ που ανοίξει το r ή η f του χ είναι τι, αρνητική για κάθε χ που ανοίξει το r. Τώρα, αν η f του χ ήταν θετική για κάθε χ που ανοίξει το r, εμείς σκοπός μας είναι να καταλήξουμε σε άτομο, έτσι, γιατί θέλουμε να έχει μια τουλάχιστον ρίζα και είπαμε ότι δεν έχει καμία. Και ότι είναι διάφορη του μηδενός. Έλα. Πώς θα καταλήξουμε σε άτομο. Πες μου, Βαγγέλη. Έτσι, μπράβο. Αν παιδιά η f του χ ήταν θετική και το f του μηδενός θα ήταν θετικό και το f του 1 θα ήταν θετικό και το f του 2 θα ήταν θετικό. Αλλά αυτό όμως τι είναι. Θα ήταν και αυτό το άθροισμα θετικό. Πώς θα κάνει 0. Άρα το f του μηδενός και 2f του 1 και 3f του 2 θα ήταν θετικό, που είναι άτομο. Τι λέω 1 τώρα για να μην γράφω, αφού ισχύει 1. Δηλαδή αυτό το άθροισμα κάνει 0, έτσι. Ωραία. Με την ίδια λογική, εάν η f του χ ήταν αρνητική για κάθε χ που ανοίξει το r, το γράφω τώρα ομοίως και το f του μηδενός και 2f του 1 και 3f του 2 θα ήταν τι. Αρνητικό. Πάλι άτομο. Άρα, τι σημαίνει αυτό, παιδιά. Έτσι πράγμα. Άρα η f του χ ίσο με το 0 έχει μία τουλάχιστον ρίζα και ας την έχει όπου θέλει. Η αρνητικά στην f του χ μεγαλύτερη του μηδενός τι γράφει. Χιονικιά. Κόμμα. Δηλαδή είναι αυτό. Πέστε μου ότι το αναγνωρίζετε το δηλαδή. Το όριό μου μόνο έχετε καταλάβει, Κάτσε να κλείσω λίγο το βίντεο γιατί αρκετά. Αυτός που κάναμε τώρα είναι πολύ πιο γρήγορος. Βέβαια, με το άτομο. Προσέξτε και ένας άλλος τρόπος που είναι πολύ γλυκούλης, βέβαια, πολύ συμπαθητικός. Άλλος τρόπος είναι να κάνω, όχι απαγωγή, είναι εντυπωσιακό πλήρη απαγωγή, ξεάτομο, να κάνω ευθεία απόδειξη. Δηλαδή, ρε παιδιά, έχετε ότι το f του μηδενός και 2f του 1 και 3f του 2, ότι κάνει 0. Για σκεφτείτε λίγο. Τι πρέπει να συμβαίνει για να κάνει ένα άθροισμα 0. Ένα άθροισμα από αριθμούς. Τι πρέπει να συμβαίνει. Πέστε μου όλες τις δυνατές περιπτώσεις. Ναι. Για πες. Όλα 0. Μία περίπτωση είναι να κάνουμε όλα 0. Δηλαδή το f του μηδενός ίσον με το f του 1, ίσον με το f του 2, ίσον με το 0. Που σημαίνει ότι η f δεν θα έχει ρίζα. Και το 0 και το 1 και το 2. Τρεις κιόλας. Άρα θα έχει μία τουλάχιστον. Να πει ο Γιάννης άλλη. Το f του μηδενός για παράδειγμα είναι ίσο με το μείον 2f του 1. Ναι, βασικά δηλαδή τι. Αποκλείεται να είναι όλοι ομόσιμοι. Δεν γίνεται. Για να κάνει ένα άθροισμα 0 ή θα πρέπει όλοι να κάνουν 0, ο καθένας δηλαδή, ή θα πρέπει τουλάχιστον 2 από αυτούς να είναι ετερόσιμοι. Δηλαδή μπορεί να κάνει ένας 2, άλλος 5, 7 δηλαδή, και άλλος μπορεί να κάνει πλην 7 αναγκαστικά. Δεν υπάρχει περίπτωση να είναι όλοι θετικοί ή όλοι αρνητικοί. Άρα τουλάχιστον 2 από αυτούς, τουλάχιστον 2, θα είναι ετερόσιμοι. Γιατί τουλάχιστον 3 δεν μπορώ να πω ότι θα είναι ετερόσιμοι, λίγο γελίο, δεν γίνεται. Το ετερόσιμο και το ομόσιμο έχει να κάνει με 2. Εντάξει. Άρα λοιπόν, οπότε μία περίπτωση θα είναι αυτή. Άρα
θα έχω f του 0 ίσον f του 1 ίσον f του 2 ίσον 0 ή άλλη περίπτωση. Μπορώ να το γράψω με λόγια. Τουλάχιστον 2 από τους f του 0, f του 1, f του 2 θα είναι ετερόσιμοι. Με λόγια. Δηλαδή, f του 0 επί f του 1 αρνητικό ή f του 0 επί f του 2 αρνητικό ή τι άλλο μου έχει μείνει, το f του 1 επί f του 2 αρνητικό, δεν έχω άλλη περίπτωση. Ναι. Σε αυτές όμως τις τρεις περιπτώσεις, τι θα έχω. Μπολζάνο. Σε κάθε μία ξεχωριστά, Για να τα γράψω τώρα μία-μία, Και θα γράψω εδώ, θα πω και f συνεχής στο κλειστό 0,1. Άρα, από θεώρημα Μπολζάνο, η f του χ ίσο με το 0 έχει τι. Μία τουλάχιστον ρίζα που. Στο 0,1. Εντάξει, ομοίως και εδώ. Ομοίως, μπλα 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 μπλα. Η f συνεχίζει στο κλειστό 0,2. Άρα, από θεώρημα Μπολζάνο, η f του χ ίσο με το 0 έχει μία τουλάχιστον ρίζα που. Στο. Ναι. Και ομοίως εδώ, συνεχίζει στο κλειστό 1,2. Από θεώρημα Μπολζάνο, η f του χ ίσο με το 0 έχει μία τουλάχιστον ρίζα που. Στο. 1,2. Δεν υπάρχουν άλλες δυνατές περιπτώσεις. Άρα, σε κάθε περίπτωση τι συμβαίνει, ρε παιδιά. Σε οποιαδήποτε περίπτωση η f του χ ίσο με το 0 έχει μία τουλάχιστον ρίζα. Απλά εδώ έχει όλες είναι ρίζες και το 0 και το 1 και το 2. Ή θα έχει στο 0,1 μια ρίζα, ή θα έχει στο 0,2 μια ρίζα, ή θα έχει στο 1,2 ρίζα. Οπότε γράφεται στο τέλος, άρα σε κάθε δυνατή περίπτωση η f του χ ίσο με το 0 έχει μία τουλάχιστον ρίζα. Στο r. Ναι. Δεν με νοιάζει αυτή την έχει στο 0,1 αν θα είναι η ρίζα το 0, το 1 ή το 2. That's it. Είναι πολύ καλό. Άρα η f του χ ίσο με το 0 έχει μία τουλάχιστον ρίζα στο r. Γιατί σε κάθε περίπτωση που μπορεί να συμβεί, είτε με Μπολζάνο είτε έχει ρίζα ακριβώς το f του 0, το f του 1 ή το f του 2, η f έχει ρίζα. Δεν γίνεται να μην έχει. Ναι. Εντάξει, παιδάκια. Αυτό μας το δημιούργησε το πρόβλημα γιατί είχαμε τρεις όρους. Ναι. Αν δεν είχαμε αυτόν εδώ και είχαμε το f του 0 και 2f του 1 ίσο με το 0, για να πάρουμε όλες αυτές τις περιπτώσεις, θα πηγαίναμε από εκεί το 2f του 1 και θα είχαμε τι. Το έχουμε ξανακάνει αυτό. Το f του 0 θα κάνει πόσο. Πλην 2f του 1 και θα πολλαπλασιάζεται. Το f του 0 επί f του 1 θα σας έκανε πόσο. Πλην 2 f τετράγωνο του 1 που είναι αρνητικό βέβαια ή 0 στην περίπτωση που f του 1 κάνει 0. Και αν είναι αρνητικό Μπολζάνο και αν κάνει 0 πέσαμε πάνω στη ρίζα που είναι το 1. Εντάξει. Αλλά όταν έχουμε χτυπήσαμε στη ρίζα, ναι. Έτσι, μπράβο. Εντάξει. Ωραία. Τώρα. Τις υπόλοιπες ασκήσεις τις κάνουμε μαζί τώρα παρεούλα, αφού πρώτα δούμε τη στρατηγική. Εντάξει. Okay. Και επειδή θα το ανεβάσω στο βίντεο να τη δουν την άσκηση, θα είναι η 307 αυτή που θα κάνω τώρα και θα σας βάλω να την γράψετε την άλλη. Λοιπόν, οπότε θα κάνουμε την 307 τώρα μαζί και το βίντεο χαιρετάμε την Ελλάδα κλείνει τώρα. Καληνύχτα, Ελλάδα.